Καλώς ορίσατε στο The Influencer Room, το χώρο όπου οι άνθρωποι που επηρεάζουν τον κόσμο της εργασίας, της επιχειρηματικότητας και της κοινωνίας μιλούν με ουσία, εμπειρία και αλήθεια. Σήμερα μαζί μας είναι ένας άνθρωπος ο οποίος γνωρίζει την ναυτιλία και από τη γέφυρα και από το γραφείο. Ο Captain Σοκράτης Τίγκος, founder και CEO της Plot Your Future, ενεργός τέλεχος ναυτιλιακού γραφείου και crew manager, ο οποίος βοηθά επαγγελματίες της ναυτιλίας να σχεδιάσουν τη διαδρομή τους με καθαρότητα, αυτοπεποίθηση και στρατηγική. Στο σημερινό επεισόδιο θέτουμε ένα μεγάλο ερώτημα. Στην ναυτιλία του σήμερα αρκεί η τεχνική εμπειρία ή τελικά η καριέρα κρίνεται από το mindset, το positioning και τις ανθρώπινες δεξιότητες? Κάπτεν, θες να μας πεις πώς ξεκίνησε η δική σου διαδρομή στην ναυτιλία? Χαίρετε και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Η διαδρομή δικιά μου ξεκίνησε με τον παραδοσιακό τρόπο, έχοντας πρότυπο στην οικογένεια, έναν-δυο συγγενείς οι οποίοι ταξίδευαν και ήταν αυτοί οι οποίοι ήταν πάντα το επίκεντρο γυρίζοντας σπίτι τους μετά από πολλούς μήνες, με τα δώρα τους προφανώς. Οπότε υπήρξε αυτή η μυστικοπάθεια του επαγγέλματος και ξεκινήσαμε μπαίνοντας στις ακαδημίες να ταξιδέψουμε και εν συνεχεία μετά από κάμποσα χρόνια μετάβαση στο γραφείο. Υπήρξε κάποια στιγμή για σένα που κατάλαβες ότι η καριέρα στη θάλασσα δεν είναι ίδια για όλους? Πρώτο μπάρκο. Πρώτο μπάρκο πριν ανέβουμε στο βαπόρι. Το βράδυ που ήταν το τελευταίο στην Ελλάδα, πριν φύγουμε για το αεροδρόμιο να πάμε να επιβιβαστούμε. Είσαι ενεργός crew manager και έχεις και κάτι δικό σου, έχεις μια δική σου πλατφόρμα, μια δική σου εταιρεία. Τι σε κράτησε ενεργός crew manager ενώ έχεις και το δική σου εταιρεία? Το κομμάτι του crew είναι πάθος, δεν είναι μόνο δουλειά. Μετά από λίγο, αφού καταφέρεις και βρεις τα πατήματά σου και αρχίσεις να έχεις πιο ανθρώπινη σχέση με τον κόσμο, γίνεσαι μέρος όλου αυτού. Δεν θέλεις να φύγεις. Είναι πιο πολύ ένα επαγγελματικό χόμπι, ας το πούμε. Πόσα χρόνια έχεις επαφή με τα πληρώματα? Σαν crew manager ασχολούμαι από το 2020 συγκεκριμένα, την τελευταία δηλαδή πλέον εξαετία, 24/7. Και πώς έχει αλλάξει ο τρόπος που βλέπεις τους ανθρώπους μετά από 6 χρόνια full με τα πληρώματα? Δένεσαι όσο περνάει ο καιρός. Αρχίζεις και έχεις μια άλλη οπτική και ενώ ξεκινάς σαν επαγγελματίας κοιτώντας πώς θα κάνεις τη δουλειά σου, στην πορεία γνωρίζοντας τον κόσμο, γνωρίζοντας τις οικογένειές τους, γνωρίζοντας τα παιδιά τους, το βλέπεις εντελώς διαφορετικά. Αν έρθουμε στο σήμερα, ποιο είναι κατά την άποψή σου το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν οι ναυτικοί σε σχέση με το πώς διαχειρίζονται την καριέρα τους? Υπάρχουν δύο κατηγορίες. Υπάρχουν αυτοί που βιάζονται και υπάρχουν και αυτοί που πέφτουν στην παγίδα της συνήθειας. Κάποιοι βιάζονται να τα κάνουν όλα τώρα, ενώ δεν είναι έτοιμοι. Κάποιοι είναι έτοιμοι, αλλά δεν θέλουν να ξεβολευτούν. Είναι λάθος πάντα το timing. Και τι παρατηρείς πιο συχνά, έλλειψη ικανοτήτων ή έλλειψη καθοδήγησης στους ναυτικούς? Ξεκάθαρα έλλειψη καθοδήγησης. Γιατί πιστεύεις ότι ενώ υπάρχουν πολύ εξαιρετικοί επαγγελματίες ναυτικοί έξω, κολλάνε στο ίδιο σημείο για χρόνια? Είναι η δύναμη της συνήθειας. Έχουμε πάει κάπου, είμαστε καλοί σε αυτό που κάνουμε, σε μια δεδομένη στιγμή. Φοβόμαστε το να κάνουμε την αλλαγή και να πάμε στο επόμενο βήμα. Ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Τα τελευταία χρόνια, όλοι εμείς που ασχολούμαστε με το shipping, ακούμε έναν όρο πάρα πολύ συχνά, soft skills. Πόσο σημαντικό ρόλο πιστεύεις έχουν τα soft skills στην ναυτιλία 2026? Φουλ αναγκαία. Είναι. Φουλ αναγκαία και υπάρχει το μεγάλο πλεονέκτημα είναι ότι κάποιοι το έχουν στο χαρακτήρα τους και όσοι δεν το έχουν πλέον υπάρχουν τα εργαλεία και δουλεύεται αυτό το πράγμα. Ποιο είναι για εσένα το πιο σημαντικό soft skill? Ηρεμία. Ξέρω και όσοι ξέρουν το ξέρουν ότι πολλοί άνθρωποι, πολλοί ναυτικοί σε προσεγγίζουν για βοήθεια. Τι είναι αυτό που ακούς πιο συχνά? Θέλουν την πρόοδο, θέλουν την εξέλιξη, το θέλουν γρήγορα. Η βιασύνη που είπαμε πιο πριν, δεν ξέρουν τον τρόπο. Να μιλήσουμε τώρα λίγο για το δικό σου εγχείρημα, για το δικό σου παιδί, εντός εισαγωγικών, την Plot Your Future. Ποια ανάγκη γέννησε την Plot? Είναι αυτές οι συζητήσεις που γίνονται με γνωστούς και φίλους, γιατί είμαστε όλοι φίλοι σε αυτό το χώρο,
και με πιο νέα παιδιά, συζητήσεις οι οποίες δεν θα έπρεπε να γίνονται όταν οι νέοι έχουν ήδη ανέβει στα βαπόρια και έχουν κάνει τα πρώτα τους ταξίδια, είτε έχουν τελειώσει τις σχολές και τις σπουδές τους και είναι ήδη στα ναυτιλιακά γραφεία. Υπάρχει ένα κενό μεταξύ του τι σπουδάσαμε, γιατί το σπουδάσαμε και τελικά τι θα χρειαστούμε από όλο αυτό. Και έρχεσαι να καλύψεις αυτό το κενό. Ερχόμαστε να το εντοπίσουμε, να το συζητήσουμε, να το αποδεχτούμε, να μείνουμε δίπλα και να προχωρήσουμε παρέα στο να το φτιάξουμε. Τι σε διαφοροποιεί από τους υπόλοιπους career coaches? Το έχουμε κάνει. Έχουμε περάσει από αυτό το στάδιο. Ξεκινήσαμε σαν ναυτικοί, όλα τα στάδια, Ακαδημία Εμπορικού Ναυτικού, δόκιμος μία φορά, δόκιμος 2 φορές, ανθιμοπλοίαρχος, πλοίαρχος, ανθιμοπλοίαρχος, υποπλοίαρχος, πλοίαρχος. Έχουμε περάσει όλο το στάδιο της θάλασσας και τα τελευταία 7 χρόνια ενεργός ρόλος στα γραφεία. Υπάρχει οπτική παιδεία και από τις δύο μεριές. Άρα θεωρείς ότι το background του seafaring είναι αυτό το οποίο αλλάζει? Άμα λείπει αυτό, είσαι ένα βήμα πίσω. Okay. Πώς συνδυάζεις την πλειότητα το mentoring με πρακτικά εργαλεία όπως είναι το βιογραφικό και τα mock interviews? Τι είναι ο τρόπος λειτουργίας? Γίνεται η συλλογή των πληροφοριών, παίρνουμε όλο το προφίλ του ναυτικού, το βλέπουμε στην πράξη με τις εικονικές συνεντεύξεις, βλέπουμε τις ικανότητες, βλέπουμε τα κενά, συζητάμε το στόχο και όλο αυτό δομημένα βγαίνει σε μια συζήτηση που σου προκαθορίζει το πώς θα πορευτείς στην πορεία. Και μπορείς να μου δώσεις το δικό σου ορισμό για το outcome focused mentoring στην πράξη? Παίρνουμε ακριβώς τη θεωρία και τη βάζουμε στην πράξη. Δεν μένουμε στο ερωτηματολόγιο, δεν μένουμε στις εικονικές συνεντεύξεις, δεν μένουμε στο να μαζέψουμε την πληροφορία. Προσπαθούμε να το βγάλουμε αυτό ενεργά πάνω στον συνάδελφο ο οποίος θα έρθει και θα ζητήσει την βοήθειά μας και βλέποντας στην πορεία το αποτέλεσμα αν είναι προς την κατεύθυνση που θέλουμε. Οποιαδήποτε αλλαγή χρειαστεί να γίνει, γίνεται επί τόπου. Πόσο σημαντικό είναι για σένα ως career coach να πιστεύει ο άλλος τον εαυτό του? Αν δεν πιστεύει, δεν θα συνεργαστούμε. Και ποια είναι η μεγαλύτερη αλλαγή που βλέπεις εσύ όταν κάποιος αρχίζει να πιστεύει στον εαυτό του? Χαμογέλο μαζί με πρόσωπο, αλλάζουν όλα. Όταν κάποιος αρχίσει και έχει αυτοπεποίθηση για τον εαυτό του και πιστεύει ο ίδιος, θα σε αναγκάσει με το προφίλ του και με το παρουσιαστικό του να πιστέψει περισσότερο. Εσύ σε αυτόν? Ναι. Okay. Να πάμε τώρα λίγο στην πλευρά του crew manager. Ως crew manager, βάλε αυτό το καπέλο τώρα, τι ξεχωρίζει έναν άνθρωπο, έναν ναυτικό? Διάθεση, καλή διάθεση. Η καλή διάθεση η οποία έρχεται και τη βλέπει στη συμπεριφορά του. Όταν θα έρθει με καλή διάθεση να συζητήσει για τη δουλειά του, που την αγαπάει, είναι τελείως διαφορετική η σχέση. Έχουμε δει και περιπτώσεις ανθρώπων που έχουν έρθει στη δουλειά ξεκάθαρα από λόγους ανάγκης οικονομικών κτλ. Δεν δουλεύει πάντα αυτό. Θα βγει στην πορεία και θα βγει και στη σχέση μεταξύ ανθρώπου και γραφείου. Μία ναυτιλιακή εταιρεία, ένα ναυτιλιακό γραφείο, τι θα ζητήσει από ένα στέλεχος και από ένα ναυτικό? Θα ζητήσει δυστυχώς τα πάντα, χωρίς να είναι και υποχρεωτικό αυτό. Θα ζητήσει τα πάντα. Θα ζητήσει να είναι πιστός, θα ζητήσει να είναι ο καλύτερος επαγγελματίας, θα ζητήσει να είναι επιστήμονας, θα ζητήσει να μην γκρινιάζει, να μην παραγωνιέται. Θα ζητήσει τα πάντα και θα δώσουμε πολύ πολύ λίγα. Εκεί διαφέρει και η μια εταιρεία με την άλλη. Το λεγόμενο πιο ανθρώπινο περιβάλλον. Σε ανθρώπινο επίπεδο, τι θα ζητήσει? Να φύγουμε από τα πτυχία, υπηρεσίες κτλ. Συνεννόηση και επικοινωνία. Γιατί η φύση της δουλειάς είναι δύσκολη ούτως ή άλλως. Αν δεν μπορέσει να υπάρξει ανάμεσα στο γραφείο και στο ναυτικό μια επικοινωνία σε πιο κατανοητό, ας πούμε, επίπεδο, δεν προχωράει εύκολα. Τώρα θα κάνω την αγαπημένη μου ερώτηση, το αγαπημένο μου θέμα. Πόσο έτοιμοι είναι οι ναυτικοί για να μεταβούν σε short-based ρόλους? Δεν είναι. Το ακούμε από πάρα πολλούς, ότι θέλουν να βγω στο γραφείο. Δεν είναι κανένας, όπως δεν ήταν και για να ανέβουν στα πλοία. Κανένας δόκιμος δεν είναι έτοιμος να ανέβει στο πλοίο σαν δόκιμος, κανένας ανθιμοπλοίαρχος δεν είναι έτοιμος για την πρώτη βάρδια 12-4, κανένας γραμματικός δεν είναι έτοιμος για το πρώτο ξεσαβούρωμα, κανένας καπετάνιος δεν είναι έτοιμος για το πρώτο dead slow. Λείπει η επαγγελματική νοοτροπία? Δεν λείπει. Δεν λείπει. Απλά δεν είναι όλοι τυχεροί όπως π.χ. ήμουν εγώ.
Είναι πολύ σημαντικό, εκτός από το να αγαπήσεις τη δουλειά σου, να είσαι και τυχερός και να συναντήσεις και πάνω στο πλοίο ανθρώπους, ας το πούμε, καλούς. Και πώς μπορείς να χτίσεις την επαγγελματική νοοτροπία, αν θεωρήσουμε ότι θέλει χτίσιμο, σε ένα κλάδο όπως είναι το shipping, που έχει τις απαιτήσεις που έχει? Προφανώς είναι αναγκαίο το διάβασμα, ό,τι και αν σημαίνει, σαν ορολογία αυτό το πράγμα. Προφανώς θέλει αγάπη και μεράκι για αυτό που κάνεις, για να μπορέσεις να βρεις τον τρόπο να εξελιχθείς. Και θα βάλω και το κομμάτι της τύχης, στο οποίο αν είσαι τυχερός και βρεις στην καριέρα σου 1, 2, 3 συναδέλφους με την νοοτροπία τη δικιά σου, θα σου δώσουν αυτό είτε που δεν είχαν οι ίδιοι, είτε που το πήραν από κάποιον άλλο. Έχει το γραφείο ευθύνη απέναντι στους ανθρώπους του, είτε στο γραφείο, στο shore personnel, είτε στο fleet personnel? Λέμε για περιβάλλον οικογένειας, λέμε για οικογενειακές εταιρείες, λέμε ότι εδώ θα είσαι το σπίτι σου. Γίνεται προσπάθεια, δεν είναι πάντα εφικτό αυτό και ο λόγος έχει να κάνει, νομίζω, άποψη μου, είναι θέμα ευθύνης. Είναι πολύ εύκολο, ειδικά εμείς που είμαστε στο γραφείο, να ξεχάσουμε ότι ο ναυτικός είναι άνθρωπος για να επωφεληθούμε και να γλιτώσουμε κάποια πιθανή συνέπεια που μπορεί να έχουμε και το αντιμετωπίζουμε λίγο πιο απάνθρωπα από ό,τι θα έπρεπε. Okay. Να κάνουμε λίγο focus σε σένα. Θέλω να μου πεις ποιο είναι το πιο δύσκολο career conversation που έχεις ποτέ. Υπήρξαν στιγμές, όπως έχουν υπάρξει μάλλον και σε άλλους, που σκέφτεσαι να τα παρατήσεις όλα. Όλα. Να αφήσεις και γραφεία, να αφήσεις και εταιρείες, να αφήσεις και συναδέλφους και φίλους και να πας στο χωριό. να πίνεις τσίπουρα. Ωραία. Ποια είναι αυτή η απόφαση που πήρες στην καριέρα σου συνολικά, που σε έχει δικαιώσει εκ των υστέρων? Για την ώρα θα πω το ότι δεν έχω πάει ακόμα στο χωριό. Και τι έχεις θυσιάσει? Μάλλον επειδή η εταιρεία είναι πάρα πολύ νέα, πολύ μικρή, ηλικιακά μικρή, τι αποφάσισες ότι θα θυσιάσεις για να χτίσεις κάτι δικό σου μέσα στην ναυτιλία και όντας και σε άλλο ρόλο? Ο χρόνος είναι. Όλοι έχουμε 24 ώρες. 25 δεν πάνε, 26 δεν γίνονται, είναι 24. Όταν θέλεις να κάνεις κάτι τέτοιο, θυσιάζεις το χρόνο σου. Και ό,τι άλλο στην πορεία, σαν ντόμινο, θα εξελιχθεί μέσα από το χρόνο. Πήρες την απόφαση να βοηθάς ανθρώπους, να συζητάς μαζί τους για το μέλλον τους, το επαγγελματικό και κατ' επέκταση την εξέλιξη της ζωής τους. Αυτό σου δίνει μια ευθύνη, νομίζω. Τη διαχειρίζεσαι κάπως? Μπαίνουμε στα παπούτσια τους γιατί το έχουμε περάσει και είναι και η ερώτηση η προηγούμενη, τι διαφορετικό υπάρχει εδώ από άλλες εταιρείες και από άλλους συναδέλφους. Το έχουμε περάσει αυτό το στάδιο. Περάσαμε από το στάδιο του δόκιμου που ψάχναμε να βρούμε εταιρεία, που είχαμε απορίες αν είμαστε καλοί, αν δεν είμαστε, αν μπορούμε, αν τα καταφέρουμε. Δεν σε βαραίνει αν θα τον καθοδηγήσεις σωστά ή όχι, αν δεν εξελιχθεί η καθοδήγηση που του δώσεις? Θα σου πω ότι δεν έχει συμβεί, αλλά αν συμβεί μπορούμε και να το κόψουμε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, αν η καθοδήγηση που θα πάρει από εμάς θα πρέπει να είναι don't, θα είναι don't. Πρέπει να είμαστε απέναντί τους δίκαιοι, πρέπει να είμαστε ειλικρινείς, γιατί αυτό θα μας διαφοροποιήσει και στο μέλλον και αν με ρωτάς, πολύ περισσότερο θα χαρώ να συναντήσω κάποιον άνθρωπο με τον οποίο συνεργαστήκαμε μετά από χρόνια και να έρθει με χαρά να με χαιρετήσει, από το να γυρίσει από την άλλη και να κάνει ότι δεν με είδε. Το καταλαβαίνω αυτό. Αν γυρίσεις 20 χρόνια πίσω, πριν φύγεις πρώτο μπάρκο, δόκιμος, με το μυαλό του τώρα, τι θα συμβούλευες στον εαυτό σου? Δεν έχω φτάσει ακόμα σε αυτό. Όχι. Όχι, δεν θέλω να το κάνω. Δεν θέλω να το κάνω. Προφανώς έχουν συμβεί, όχι λάθη, να μην χρησιμοποιήσω. Προφανώς έχουμε κάνει κακές επιλογές, αλλά από αυτές τις επιλογές έχουμε φτάσει στο σημείο που είμαστε τώρα, να έχουμε μια καριέρα στη ναυτιλία, να έχουμε κάνει την προσπάθειά μας με την εταιρεία. Θα σου πω ότι για την ώρα δεν θα άλλαζα τίποτα. Με όλα τα καλά και όλα τα στραβά. Πολύ καλό αυτό. Ναι. Δώσε μου μια λέξη για την ναυτιλία του σήμερα, του 2026. Θα σου δώσω δύο. Θα σου πω κόλαση και παράδεισος και κάντε mix. Ποιητικό. Ποιο είναι το μεγαλύτερο career myth στην ναυτιλία? Θα γίνεις πλούσιος. Θα συμφωνήσω. Στεριά ή θάλασσα? Θάλασσα, στεριά. Θάλασσα, αυτή τη στήρα.
Soft skills. Είναι πολυτέλεια ή είναι ανάγκη πια? Είναι ανάγκη. Είναι ανάγκη. Ποια είναι η πιο υποτιμημένη δεξιότητα του ναυτικού? Ότι μπορεί να μείνει πάρα πολλές ώρες ή και μέρες άϊπνος. Δεν το είχα σκεφτεί αυτό, αλλά νομίζω ότι θα λες. Τι συμβουλή θα έδινε σε κάποιον που θέλει να αλλάξει πορεία? Να θυμηθεί γιατί ξεκίνησε. Τι σημαίνει για σένα η πλώτη? Η πλώτη σημαίνει σεβασμός και στήριξη. Για να κλείσουμε κάπως. Εάν αυτή τη στιγμή σε ακούει ένας ναυτικός ή ένας τέλεχος και νιώθει χαμένος, νιώθει στο διάστημα χαμένος, ποιο είναι το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνει αύριο το πρωί? Να βρει κάποιον ο οποίος είναι στην ίδια τρέλα με αυτόν και να μιλήσει. Είναι ο λόγος που ξεκινήσαμε και εμείς και κάναμε την Plot Your Future. Είχαμε πολλές τέτοιες ερωτήσεις, είχαμε πολλές τέτοιες χαμένες ημέρες, τα συζητάγαμε μεταξύ μας, τα συζητάμε και τώρα. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σου. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο του The Influencer Room.